Όψε. Δον Καμίλο. Μόνος μου. Δον Καμίλο. Θα προσπαθήσω να τη χρειαστώ. Να σας συνοδεύσω. Ευχαριστώ. Δον Καμίλο, πού πας, πού πας? Εδώ, στην πόρτα. Ελάτε από εδώ, ελάτε από εδώ. Γιατί? Να βγείτε από τη σκαλίτσα της κουζίνας. Είναι ένα ημιπαράφρον που έρχεται και ζητάει κάθε τόσο καιρό. Έχει από εκεί έξοδο. Από τη σκαλίτσα. Καλημέρα. Μέρα. Ξέρεις, ήρθα για το χτεσινό επεισόδιο. Δεν έπρεπε να σου μιλήσω έτσι και μάλιστα μπροστά στο φλουράτο. Φέρθηκα σαν κόκκινος γάιδαρος. Δεν βαριέσαι. Κόκκινος γάιδαρος, εσύ μαύρος γάιδαρος, εγώ. Άμα θυμώνω δεν ξέρω τι λέω. Το παθαίνω εγώ που με παπάς και εσύ τώρα. Ναι, ύστερα το μετανιώνω. Λέω μέσα μου, ρε εσύ το Μάρι, ρε εσύ φέρθηκες έτσι στο Δον Καμίλο, ρε. Στον άνθρωπο που φάγατε μαζί ψωμί και αλάτι. Πού σου γάιδαρε. Έτσι είναι ο άνθρωπος. 7 φορές την ημέρα πάει στον παράδεισο και 7 φορές την ημέρα στην κόλαση. Εμένα που με βλέπεις τώρα, αχ, απ' την κόλαση γυρίζω. Ποιος εσύ? Και κατά πάσα πιθανότητα θα ξαναπάω. Στα ενδότερα της κολάσεως θα βρεθώ. Αποκλείεται, δεν το πιστεύω. Εσύ είσαι Άγιος άνθρωπος, ό,τι και να κάνεις θα πας στον παράδεισο. Έλα βρε, ας Αγίους, και εσύ πιο Άγιος είσαι με όλα στα σφυροδρέπανα. Ξεχνάς εκείνο το μικρό το Γερμανό στρατιώτη που έσωσε στην κατοχή. Έλα ρε, δεν μας ακούει κανένα. Μας ακούσουν όμως. Και αν μας ακούς παράσημο. Έπρεπε να σου χαρδώσει, αν έχουνε μυαλό. Δεν ξέρω τι έπρεπε να μου έχουν δώσει. Αυτό που ξέρω ήταν ότι ήταν μια πράξη αντικομματική, ίσως και προδοσία. Ήταν πράξη χριστιανική και ηρωισμός μεγάλος. Γιατί αν το μαθαίνανε τότε ότι τάψες ελεύθερο, θα σε στείνε στον τοίχο. Ξέρω εγώ τώρα τι να σου πω. Εγώ αυτό που θυμάμαι ήταν ότι όταν πιάσαμε το Γερμανό που έτρεμε σαν το ψάρι. Θυμάσαι, Είχε μια φωτογραφία στην αγκαλίτσα του, την είχε εδώ στον κόρφο του. Κοίταγε τον ουρανό και έλεγε. Σ' άκουσα θυμάμαι γιατί έλεγε. Πίχτ, λίχτ, νάιν. Και να είναι ποτάμι το δάκρυ, ποτάμι. Δεν ήταν 18 χρόνων. Όσα χρόνια κι αν περάσουν, όπου και να βρίσκεται, θα σε σχοράει. Θα μου πεις δεν ξέρει ούτε το όνομά σου, δεν έχει σημασία. Το ξέρει ο Κύριος. Τώρα όμως να ανοίξουμε τα στραβά μας, πως έχουμε κανένα άλλο πόλεμο και πάθουμε χειρότερα με τις βόμβες αυτές που έχουν ανακαλύψει. Θα μπεις να φαβάζει το μεσημέρι. Δεν έχεις κανένα καλό μεζέ. Φτωχικά πράγματα, λίγο στη φάδα. Το μεσημέρι θα μας φτιάξει η αδερφή μου μια ομελέτα. Αλλά τι ομελέτα, μούρλια. Αλήθεια την γνώρισες την αδερφή μου? Όχι. Περίεργο, πώς δεν σας μυρίστηκε αυτή. Χάνεις, εσύ ειδικός. Που λες, μου έχουν στείλει και ένα κρασάκι από το χωριό. Έλα. Νέκταρ. Καλό. Νέκταρ σου λέω. Σαν και αυτό που είχε στον περασμένο μήνα δεν είναι. Δεν θυμάσαι. Θυμάσαι που μου έγινες γκον. Γκον δεν λες τίποτα. Σε θυμάμαι. Σε θυμάμαι που μου χόρευες μπάζ. Εσύ πάλι που έλεγες ότι ήσουν μανιτάρι. Εγώ. Μανιτάρι και φοβόσουν μάλιστα μήπως σε τηγανίσουν και έκλαιγες. Έλεγα ότι με τηγανίσουν. Δεν μου λες αυτό που σου στείλανε. Τι είναι κοκκινέλι. Άλλο πράγμα. Τι. Ένα μπρούσκο. Κοτόμαυρο αλλά θείο πράγμα κι αυτό. Α, μαύρο, καλό είναι και το μαύρο, καλό είναι. Βλέπεις όμως δεν έχει την νοστιμάδα από το κόκκινο, κατάλαβες, είναι το χρώμα που το νοστιμεύει. Ποιο χρώμα? Το κόκκινο. Ιερό χρώμα. Κόκκινο στρατό σου λέει ο άλλος, κατάλαβες. Κόκκινη πλατεία σου λέει ο άλλος. Αυτά. Το μαύρο είναι δυνατότερο και αγιότερο. Απόδειξε ο Ταράσα των Παπάδων είναι μαύρα. Και τι είναι παπάδες? Και ο κόκκινος στρατός σου τι είναι βρε? Ελευθερωτής! Ποιανού? Του κόσμου όλου.
Από το σκοταδισμό, το φασισμό, τη μαύρη αντίδραση. Δέστε που τρεμλάτε για ελευθερία στο ένα κοπάδι κόκκινα πρόβατα. Παπά, μάζεψε τα λόγια. Εσύ θα μαζέψεις τα δικά σου. Παπά, βούλωσε το στόμα σου. Πες μια κουβέντα παραπάνω εδώ μέσα και αν δεις θα γίνει. Να σου βράσω τον Πάπα. Τι είπες βρε ερυθρόν κάθαρμα. Τον Καμίλο. Στην πάντα έχουμε Λευτέρα πάλι και δεν θέλουμε διαιτητή. Μπράβο, βρε Ασπασία. Μπράβο, δεν έχω ξαναφάει τέτοια ομελέτα. Σ' άρεσε? Πολύ. Για να δεις τι σημαίνει κουζίνα σοβιετική. Αλλά Σοβιετή ήταν. Αλλά... Γι' αυτό βρωμοκόπαγε έτσι. Α, τώρα βρωμοκόπαγε. Δηλαδή νόστιμη ήταν. Αλλά η νοστιμάδα προέρχεται από τις κότες μου που γεννήσαν τα αυγά. Βρε οι κότες οι δικές σου. Με τις καπιταλιστικές μέθοδες παραγωγής που ακολουθούν δεν πρόκειται να γεννήσουν ούτε τσόφλι. Έστειλα τον Νικόλετο και μ' αγόρασε μερικά. Πάντως θα ήταν από κότες αντιδραστικές. Αντιμαζεύτε τα τώρα να πάτε στο κινηματογράφο. Κινηματογράφο. Ναι, δεν είπαμε θα αρχίσει φροντιστήριο. Παίζει εδώ κοντά μας ένα πολύ ωραίο έργο με την Μπριτζίτ Μπαρντό. Δεν έχω και για κινηματογράφο. Έχεις, δεν έχεις, θα πας. Συμφωνήσαμε. Τελείωσε. Γιούλια. Μάλιστα, θεία μου. Παιδί μου, αν δεν κάνω λάθος, είχες ένα μπουκαλάκι με κολόνια. Μου το φέρε μια στιγμή. Τι θέλεις στην κολόνια? Κάπου κόπηκα εδώ στο ξύρισμα. Και θα βάλεις κολόνια? Γιατί να μην βάλω? Γιατί είσαι παπάς. Και επειδή είμαι παπάς, λέει καμία θεία εντολή ου κολόνια βάλεις. Όχι, αλλά... Δεν έχει, αλλά θα μας μάθεις και τις εντολές. Μη χάσεις την Μπριτζίτ Μπαρντό. Ορίστε, θεία μου. Ευχαριστώ. Γρήγορα, παιδί μου, γρήγορα. Γιατί κοιτάς την ώρα τον Καμίλο? Αφού το ξέρεις τώρα. Τι πράγμα? Θα έρθει πάλι η κυρία εδώ. Για συμβουλές. Υποκριτή, φαρισέ, πας να με κοροϊδέψεις κιόλας. Ξεχνάς ότι γνωρίζω τις πιο βαθιές και τις πιο κρυφές σου σκέψεις. Έχεις δίκιο όμως. Είμαι άνθρωπος κι εγώ, κύριε. Πρώτα όμως είσαι παπάς. Παπάς, αλλά παπάδες είναι και ορθόδοξοι κι όμως αυτοί παντρεύονται. Είναι αμαρτία που παντρεύονται αυτοί. Πάλι τον κουφό μου κάνεις. Η κυρία αυτή δεν έρχεται για να την παντρευτείς. Δεν μας αφήνει να παντρευτούμε γι' αυτό. Ας μας αφήνει να παντρευτούμε και θα βλέπεις γιατί έρχεται. Με είδες, κύριε. Πάλεψα. Πάλεψα ηρωικά, αλλά βλέπεις δεν είμαστε μόνο πνεύμα, έχουμε και σάρκα. Ναι, Δον Καμίλο, αλλά όταν αποφάσισες να γίνεις παπάς, αρνήθηκες τα εγκόσμια. Τώρα βέβαια εδώ έχεις δίκιο. Αφοσιώθηκες σε έναν σκοπό ανώτερο και είπες θα θυσιάσω στο σκοπό αυτό το πάνω. Και εδώ έχεις δίκιο. Τότε που δεν έχω δίκιο. Σώπα τώρα γιατί έρχεται. Μην ανοίξεις Δον Καμίλο. Ξαναχτυπάει. Άστι να χτυπάει, θα φύγει. Αυτό φοβάμαι κι εγώ, μήπως φύγει. Αχ, δεν το ήθελα. Ώστε αποφάσισες να τη δεχθείς εδώ μπροστά μου κιόλας. Τι να κάνω, κύριε. Όπου και να τη δεχτώ πάντα μπροστά σου θα είμαι. Φταίω εγώ που είσαι πανταχού παρόν. Του λόγου σου είσαι. Αυτό είναι απαράδεκτο. Είναι σκανδαλώδες. Είναι εξοργιστικό. Είναι. Δώσ' του. Ο Θεός μας εγκατέλειψε. Και με το δίκιο του. Ευαισθημότατε, όταν ο Κύριος εγκαταλείπει τους πιστούς του ειδικό σε ένα μέρος, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι εκεί οι αντιπροσωποί του δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους. Σημαίνει ότι είναι ανάξιοι.
Ανάξιοι και αμαρτωλοί. Κάτι ξέρει αυτός ο τράγος. Ηρεμήστε τέκνο. Πώς να ηρεμήσω? Διότι ηρεμία. Πώς να ηρεμήσω όταν χάνετε το παν, όταν καταραίει το παν? Τι συμβαίνει? Μα δεν το βλέπετε λοιπόν την Κυριακή το βράδυ, ο Πεπώνε θα είναι δήμαρχος. Αυτό ήταν όλο κι όλο. Και το βρίσκετε λίγο. Μπροστά σε κάτι άλλο που γίνεται μεταξύ αυτών εψιλοστάχυρα. Δεσιμότητα, σας παρακαλώ, πάψτε να με μιλάτε με ενίγματα και μην ξεχνάτε ότι υπάρχει και τηλεγραφείων. Λοιπόν, σας παρακαλώ να μου πείτε αμέσως τι θα γίνει. Για ποιο πράγμα? Μα για τα θαύματα. Ποια θαύματα? Μα δεν διαβάζετε τα μεσημερινάς εφημερίδες? Δεν διαβάζω εφημερίδες. Με συγχωρείτε. Η Ιταλία όλη έπηξε στο θαύμα. Ορίστε, Σιένα, Τρεβίζο, Πίζα, Πάντοβα, παντού χαλάει ο κόσμος. Κότες γεννάνε ιερά αυγά με το εκλογικό μας σήμα στο πάνω μέρος. Επιδημία θαυμάτων. Και εδώ στην πόλη μας τίποτα, λες και έπεσε κατάρα. Εδώ φαίνεται ο Πεπώνε έκανε διαφώτιση στις κότες να μην γεννάνε τέτοια αυγά. Δεν σημαίνεται, έχετε όρεξη για αστεία. Μα δεν το βλέπετε λοιπόν ότι χάνουμε τις εκλογές, δεν το βλέπετε. Η σημερινή μας συγκέντρωση ήταν απελπιστική. Απελπιστική. Σώπα, ηρέμησε, κάτι θα γίνει. Λέτε να γίνει. Αν δεν με πάνε χαμπάρι τα σκυλιά, Ποια σκυλιά? Λέω πηγαίνετε τώρα γιατί περιμένω κάποια επίσκεψη φιλανθρωπικού περιεχομένου. Θα προσπαθήσετε όμως. Ναι, θα κάνω ό,τι μπορώ. Ο Πεπώνε δήμαρχος, Μαντόνα. Από εδώ. Γιατί? Είπαμε, περιμένω κάποια φιλανθρωπική επίσκεψη. Θα προσπαθήσετε όμως, έτσι, το σκεφτείτε. Εάν δεν κάνουμε τίποτα να βάλουμε σε ενέργεια το δικό μου το σχέδιο. Όλα τα σχέδια. Περί αποχής. Όλα. Όσο να είναι κάτι ψήφος μπορεί να φέρει. Όλα θα φέρω. Όλα θα φέρω. Όλα θα φέρω. Όλα θα φέρω. Άντε ξεκουμπήσου από το μέσα, μη σου σπάσει το κεφάλι. Μοσκοβολάει εδώ μέσα, Καλά κάνει. Δεν ήξερα ότι μοσκοβολάνε και οι παπάδες. Μοσκοβολάνε γιατί πραίνονται. Δεν βρωμάνε ποδαρίλα σαν μερικούς. Ποδαρίλας, βέβαια. Ο λαός βρωμάει ποδαρίλας. Έξοχα. Σαπίλα! Τι πράγμα? Παπά, σε είχα προειδοποιήσει. Οι λαϊκές δυνάμεις αγρυπνούν. Εσύ δεν μ' άκουσες. Τώρα, ξέρεις που σε έχω τώρα, Εμένα? Ναι. Πού με έχεις? Εδώ. Εγώ όμως ξέρεις που σε έχω τώρα? Πού με έχεις? Δεν μπορώ να σου πω γιατί φοράω ράσα. Ο λαός δεν φοβάται τα ράσα. Ενώ οι παπάδες πρέπει να τρέμουν το λαό. Και όταν μάλιστα έχουν λερωμένη τη φωλιά τους. Πάει αυτό. Και τώρα θα σου κάνω μια άλλη προειδοποίηση. Οι αστικές εφημερίδες γράφουν για κάτι θαύματα. Γράφουνε. Αν γίνει και εδώ τέτοιο θαύμα, θα σου... Γινωμένο λες. Τότε στο λέω να το ξέρεις. Αυτό που είναι τώρα μέσα θα βγει όξο στο φως. Και εγώ σου λέω τούτο εδώ. Ποιο? Αν δεν ξεκουμπιστείς να φύγεις αμέσως από το πρεσβυτέριο, τούτο που είναι μέσα ζουτ, θα βγει όξο. Να δούμε ποιος θα βγάλει του αλουνού. Πάει και αυτό. Λοιπόν, τρίτη προειδοποίηση. Οι αστικές εφημερίδες γράφουν για κάτι θαύματα. Γράφουν. Αν γεννηθούν και εδώ αυγά αντιδραστικά με το σταυρό, την άλλη μέρα ακριβώς θα γεννηθούν δεκαπλάσια με σφυροδρέπανο. Ποιος θα τα γεννήσει? Διάφορες κότες προοδευτικές. Σιγά τον πισινό τους. Βρε καρπουζοκέφαλε Πεπώνα, δεν καταλαβαίνεις ότι οι δικές μας κότες γελάνε τέτοια αυγά γιατί είναι ευλογημένες από τον Πάπα? Τις δικές σας κότες ποιο ερυθρόν κάθαρμα θα τις ευλογήσει, ο Τολιάτη? Μάλιστα, ο Τολιάτη. Τότε δεν θα κάνουν αυγά. Και τι θα κάνουν? Κόκκινες κουτσουλιές. Γελάς, Όχι, κλαίω. Γέλα. Να δούμε όμως ποιος θα γελάσει τελευταίος. Χειροκολασμένε. Τι είπε? Κύριε Πεπώνε. Κύριε. Λες να μυρίστηκε τίποτα? Δεν ξέρω. Θύμωσες? Και με το δίκιο σου βέβαια. Τα σέγγι μου. Άιτε να χαθείς από το μου κουβαλθήκα το ένας πίσω από τον άλλον, πατήρ και ιός. Δεν σημαίνει. Πήγαινε εδώ. Με συγχωρείτε. Στοπ. Μεταβολή. Πώς μπήκες ρε μες στο σπίτι? Η πόρτα ήταν ανοιχτή. Τώρα. Χτες πώς εξαφανίστηκες έφαν το μας? Πήδηξα από το παράθυρο.
Λένιν, εσένα σε στέλνει εδώ ο πατέρας σου. Όχι, δυσιμότατε, τον είδα τώρα που έβγαινε αγριεμένος, μόλις που πρόφτασα να κρυφτώ. Εσύ έρχεσαι εδώ για κατασκοπία. Όχι, δυσιμότατε.